Η αγάπη μου για τους κιμάδες και τα μπιφτέκια είναι μεγάλη και γνωστή σε όλους εσάς που μας παρακολουθείτε. Είχα καιρό να κάνω μπιφτέκια, να σας δείξω μια καλή συνταγή για μπιφτέκια και έτσι πιστεύω πως ήρθε η ώρα σήμερα να σας δείξω μια ακόμα συνταγή για μπιφτέκια. Αυτή τη φορά θα αναμίξω 3 κρέατα, χοιρινό, μοσχάρι και πρόβιο. Μια πολύ καλή επιλογή μπαχαρικών και μυρωδικών θα μας δώσουν ένα άριστο αποτέλεσμα. Πάμε να τα δούμε όλα αυτά βήμα-βήμα. Γεια και χαρά, καλή μας φίλοι. Είμαι ο Γιώργος Μαλιώρας. Μαζί με τον αδερφό μου Ανδρέα κατασκευάζουμε ψισταριές και φούρνους. Το πάθος μας για το ψήσιμο αλλά και το μαγείρεμα είναι μεγάλο και το μοιραζόμαστε μαζί σας μέσα από το κανάλι μας στο YouTube Grill Philosophy αλλά και από τη σελίδα μας στο Facebook Greek BBQ Club. Κάθε Πέμπτη έχουμε για σας μία συνταγή για να μαζέψετε την παρέα σας. Γιατί το ζητούμενο είναι αυτό, καλοί μας φίλοι. Να μαζέψουμε την παρέα μας. Καλά ψησίματα σε όλους. Ήρθε η ώρα για τα μπαχαρικά. Όπως πολλές φορές σας έχω πει, είναι καλύτερα να ετοιμάζετε τα μπαχαρικά που είναι σε σπόρους, σε γουδί και να τα χτυπάτε μέσα εδώ για να αναδείξουν όλο τους το άρωμα. Ξεκινάμε. Για 2 κιλά κιμά θα χρησιμοποιήσουμε 3 γραμμάρια πιπέρι μαύρο, 1 γραμμάριο κάρδαμο, 1 γραμμάριο κείμενο σε σπόρους και όλα αυτά θα τα χτυπήσουμε στο γουδί για να βγάλουν το άρωμά τους. Έτσι, καλοί μας φίλοι, θα πάρετε όλο το άρωμα από τα μπαχαρικά. Θέλει υπομονή αυτή η διαδικασία για να πάρουμε άριστο αποτέλεσμα. Αφού χτυπήσετε καλά τα μπαχαρικά, ήρθε η ώρα για το αλάτι. 30 γραμμάρια αλάτι για 2 κιλά κιμά. Προτιμώ ανθό αλατιού για καλύτερο γευστικό αποτέλεσμα. Θα μπορούσατε να χρησιμοποιήσετε και χοντρό αλάτι, το οποίο δεν έχει υποστεί καμία επεξεργασία. Τα χτυπάμε τώρα αυτά όλα μαζί και έτσι θα έχουμε στο τέλος ένα αρωματικό αλάτι, το οποίο θα πάει παντού στο κιμά μας το άρωμα των μπαχαρικών. Είμαστε έτοιμοι. Όπως σας είπα, σήμερα θα κάνουμε μπιφτέκια με 3 ειδών κιμάδες. Χοιρινό, μοσχαρίσιο και πρόβιο. Έχω επιλέξει χοιρινό ελευθέρας βοσκής από κιλότο, 1200 γραμμάρια. Έχουμε προσθέσει 600 γραμμάρια μοσχάρι λάπα και 200 γραμμάρια πρόβιο κιμά από μπούτι. Πρώτη μας δουλειά, να προσθέσουμε τα μπαχαρικά με το αλάτι. Προσθέτουμε και ανακατεύουμε. Προσθέτουμε σταδιακά και ανακατεύουμε για να έχουμε ομοιόμορφη κατανομή των μπαχαρικών σε όλη τη μάζα του κιμά. Μοσχομυρίζουν τα μπαχαρικά. Αφού κάνουμε ένα πρώτο καλό ζύμωμα, ήρθε η ώρα να προσθέσουμε στο μείγμα του κιμά 300 γραμμάρια ψιλοκομμένο κρεμμύδι. Αλλά και 2 σκελίδες σκόρδο πολτοποιημένες. Και εδώ θα χρειαστεί ένα πολύ καλό ανακάτεμα για να πάει κυρίως το σκόρδο όσο το δυνατόν πιο ομοιόμορφα σε όλη τη μάζα του κιμά. Δεν τελειώσαμε ακόμα, αλλά θα προσθέσουμε για 2 κιλά κιμά και 50 ml
ελαιόλαδο, μπορεί να χρειαστεί να προσθέσουμε και λίγο νερό για να δώσουμε περισσότερη υγρασία στον κιμά, μπορεί και όχι όμως. Καλό είναι το μείγμα του κιμά που θα πάρουμε να είναι μαλακό, να μην είναι σφιχτό. Το νερό θα βοηθήσει να ψηθεί σωστά το μπιφτέκι μας και να παραμείνει ζουμερό. Περίπου αυτή πρέπει να είναι η υφή του κιμά και λίγο πιο μαλακό. Προσθέτουμε νεράκι ανάλογα μέχρι να φέρουμε το κιμά εκεί που θέλουμε. Μέχρι 50 ml νερό είναι καλά. Ο κιμάς μας είναι έτοιμος. Μπορούμε να τον αφήσουμε για 2-3 ώρες εκτός ψυγείου να ξεκουραστεί και να δέσει με τα αρώματα, ή αν θέλουμε για περισσότερες ώρες θα πρέπει να τον φυλάξουμε στο ψυγείο. Και πάλι θα ψήσουμε σήμερα με τα καινούργια μας κάρβουνα, με τις καινούργιες μπρικέτες. Το προσάναμα βαμβάκι με ενόπνευμα το βάζουμε στην κορυφή, γιατί τα κάρβουνα ανάβουν ανάποδα, από πάνω προς τα κάτω. Εύκολα, γρήγορα και χωρίς καπνό. Λοιπόν, ώσπου να ανάψουν τα κάρβουνα, μπορούμε να κάνουμε την προετοιμασία του κιμά. Θέλω να ψήσω και 3 σούβλες με κεφτεδάκια και θα τα ψήσω με μελιτζάνα, σε συνδυασμό με μελιτζάνα. Έχω και μια συνταγή τέτοια που θα τη βρείτε στο παραπάνω link, μόνο με κεφτέδες και μελιτζάνες. Και έτσι λοιπόν και σήμερα θα σουβλήσω κεφτεδάκια με μελιτζάνες. Μελιτζάνα, κεφτεδάκι. Θα κάνω 2-3 τέτοιες σούβλες με μελιτζάνες και κιμά. Τα κάρβουνα έχουν ανάψει ομοιόμορφα όπως πάντα και γρήγορα θα έλεγα, και τα απλώνουμε στη σκάφη ψησίματος ομοιόμορφα. Σε αυτό βοηθάει και το κάρβουνο, στην ομοιόμορφη δηλαδή διασπορά, γιατί είναι μικρό σε μέγεθος και έτσι έχουμε ομοιόμορφη κατανομή μέσα στη σκάφη. Η θερμοκρασία που εκπέμπουν είναι απίστευτα μεγάλη, γι' αυτό θα επέμβουμε σταχτώνοντας τα κάρβουνα. Μπόλικη στάχτη πάνω από τα κάρβουνα. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος αυτός για να ελέγχουμε τη θερμοκρασία που εκπέμπουν τα κάρβουνα. Και το ψήσιμο αρχίζει. Και τώρα δίπλα θα ψήσουμε τα μπιφτέκια μας. Ψήνουμε πάντα σε καθαρή σχάρα. Πλάθω μπιφτέκια περίπου 120 γραμμάρια το καθένα και τα βάζω κατευθείαν σε κρύα σχάρα. Έτσι δεν θα κολλήσουν, αλλά για να μην μας κολλήσουν θα κάνουμε και μια άλλη ακόμα παρέμβαση. Πλάθω μακρόστενα μπιφτέκια γιατί με βολεύουν να τα πιάνω με τη λαβίδα μου. Μόλις τα βάλουμε πάνω στη σχάρα θα τα μετακινήσουμε ελαφρώς ή θα τα ανασηκώσουμε, γιατί αυτό βοηθάει να μην κολλάνε τα μπιφτέκια. Δεν θα ψήσω όλα τα μπιφτέκια με μία φορά, γιατί έχω πάρα πολύ φωτιά δυνατή και είναι κρίμα να πάνε χαμένα τα κάρβουνα. Γυρίζουμε σχετικά γρήγορα από την άλλη μεριά και τα μετακινούμε για να μην μας κολλήσουν. Εδώ όπως βλέπετε οι κεφτέδες μας δεν θέλουν καμιά ιδιαίτερη προσοχή, ψήνονται μόνοι τους. Και φυσικά θα έχουμε εκεί ένα διαφορετικό αποτέλεσμα, γιατί αλλάζοντας τον τρόπο ψησίματος αλλάζουμε και το γευστικό αποτέλεσμα. Πάντα τα πρώτα γυρίσματα τα κάνουμε γρήγορα
Αυτός εκεί είναι ένας τρόπος για να μην μας κολλήσουν τα μπιφτέκια. Να προλάβουν δηλαδή να κάνουν κρούστα και από τις δύο πλευρές. Να ψήσουμε και καμιά πατατούλα με περιστροφή. Πηγαίνει πολύ με τους κοιμάδες. Συνεχίζουμε τα γυρίσματα. Τώρα λιγότερο συχνά από ό,τι στην αρχή. Αλλά τα μπιφτέκια θέλουν γυρίσματα. Για να έχουμε ομοιόμορφο ψήσιμο και να μην μας αρπάξουν ή να μην μας κολλήσουν στη σχάρα. Μπορούμε να αλλάξουμε και θέση στα μπιφτέκια μας, γιατί όπου υπάρχει λιγότερη πιο δυνατή φωτιά ψήνονται πιο γρήγορα, οπότε καλό είναι να τα αλλάζουμε θέση εάν θέλουμε να βγουν μαζί όλα. Ο ψήστης πάντα ελέγχει πριν γυρίσει. Τώρα τα αφήνουμε περισσότερο χρόνο χωρίς να τα γυρίσουμε, αλλά τα ελέγχουμε. Εδώ οι μελιτζάνες βλέπω ψηθήκανε, τα κεφτεδάκια θα είναι και αυτά σε λίγο έτοιμα, οπότε μάλλον μας βλέπουν να τρώμε πρώτα τους κεφτέδες, γεμεζέ. Ελέγχουμε και γυρίζουμε. Και κάπου εδώ θα πάρουμε μια μέτρηση θερμοκρασίας εσωτερικής, να δούμε τι γίνεται. Εσωτερική θερμοκρασία 61 βαθμούς. Είμαστε πολύ καλά. Για να δούμε κι άλλο. 61. Τα αφήνουμε λίγο να πάρουν χρώμα και τα βγάζουμε, για να παραμείνουν ζουμερά. Είναι πάρα πολύ σημαντικό το στάδιο και το σημείο το οποίο θα χρειαστεί να τα βγάλουμε, για να μην στεγνώσουν. Τη θερμοκρασία την έχουμε στους 70 βαθμούς, θα τα βγάλουμε. Τα κεφτεδάκια μας είναι έτοιμα, το καταλαβαίνω από το χρώμα, είναι πολύ μικρά σε μέγεθος, δεν χρειάζεται να μετρήσουμε θερμοκρασία εδώ. Τη μελιτζάνα να δούμε, έχει λιώσει, είναι έτοιμη. Αφού σκεπάσουμε για 6 έως 7 λεπτά, είμαστε έτοιμοι για τη μεγάλη στιγμή, για τη δοκιμή. Ξεσουβλίζουμε πρώτα τους κεφτέδες, γιατί εμένα αυτοί μου αρέσουν πιο πολύ και από εδώ με βλέπω να τρώω. Τα αρώματα είναι υπέροχα. Για να δοκιμάσουμε ένα. Καταρχήν να δούμε αν είναι ζουμερά. Είναι πάρα πολύ ζουμερά. Και να δούμε τη γεύση τους. Πολύ αρωματικά, μαλακά, ζουμερά. Μια υπέροχη συνταγή. Για να δούμε και ένα κεφτεδάκι. Αυτό ζουμερό παρόλο που ήταν μικρό. Ωραία γεύση έχει και αυτό. Έχει πάρει και λίγο από τη μελιτζάνα. Αυτό θα ήταν καλό να το φάμε μαζί με τη μελιτζάνα, η οποία έχει αυτή τα ζουμιά της. Υπέροχη γεύση. Παιδιά, είστε έτοιμοι να φάμε? Ναι. Να πούμε καλά ψησίματα στους φίλους μας. Καλά ψησίματα σε όλους. Καλά ψησίματα σε όλους από την παρέα μας.